πότε πιστεύεις ότι ήταν η πρώτη σας επαφή με το black metal? Σίγουρα ήταν ένα CD των Venom Black Metal, το οποίο ουσιαστικά δημιούργησε και το όνομα του είδους της μουσικής μας. Όμως, πολύ πριν αρχίσω να ακούω Black Metal, είχα μια εμπειρία που με οδήγησε να δημιουργήσω τους Angelic Panda Molesters. Αγάπη μου, τα σουτζουκάκια είναι έτοιμα! Ρε μάνα, όχι τώρα! Σου είπα, έχω συνέντευξη! Μη, αυτό μην το γράψεις, κάτω. Πες μας για αυτή την εμπειρία σου. Δεν θυμάμαι πότε ακριβώς άρχισε. Αυτό που θυμάμαι είναι ότι ήμουν παιδί όταν ο Vomitoth άρχισε να μου ψιθυρίζει τους στίχους, τους οποίους αργότερα χρησιμοποίησα για τα κομμάτια των APM. Vomitoth είναι το όνομα που χρησιμοποιείς για τον εαυτό σου. Για σένα τι παραπάνω σημαίνει αυτό? Ο Vomitoth είναι ένας δαίμονας που με κατέχει και μου δίνει έμπνευση και δύναμη. Αυτό που εννοεί είναι ότι το make-up και εμφάνιση που έχουμε στη σκηνή συμβολίζει ένα δαίμονα. Όχι, το εννοώ κυριολεκτικά. Όλη σας η ζωή γύρω από το black metal, δηλαδή πώς είστε στην καθημερινότητά σας? Πέρα από το όταν είμαστε στη σκηνή ή τις υποχρεώσεις μας με την μπάντα, είμαστε κανονικοί απλοί άνθρωποι. Το τι κάνουμε στη σκηνή δεν επηρεάζει την καθημερινότητά μας. Όλοι μας έχουμε πολλά ενδιαφέροντα πέρα από το black metal. Εμένα και του Evil Oath μας αρέσει να βλέπουμε εκπομπές στην τηλεόραση, του Uruk-hai του αρέσει να διαβάζει λογοτεχνία και ο Vomitoth ζωγραφίζει και έχει γίνει πολύ καλύτερος τελευταία σε αυτό. Πείτε μου για τα κοντινά μελλοντικά σας σχέδια, δηλαδή τους στόχους των Angelic Panda Molesters. Αυτή την περίοδο κάνουμε πολλές πρόβες για τα καινούργια μας κομμάτια. Επίσης προετοιμαζόμαστε για το μακροπρόθεσμο σχέδιο της μπάντας που είναι να πάει μόνοι μας στην Νορβηγία. Γι' αυτό και για την ώρα μαθαίνουμε νορβηγικά και τη γλώσσα των Ορκ. Συνεχίζουμε την παράδοση της μπάντας κάθε Κυριακή. Μαζευόμαστε για να δοξάσουμε το όνομα του Σατανά, αλλά και για να μισήσουμε τους Cradle of Filth και τους ομοφυλόφιλους. Άλλα σχέδια που έχουμε είναι ότι κανονίζουμε πριν την κυκλοφορία του καινούριου μας CD να αυτοκτονήσει ο Uruk-hai. Συγγνώμη. Ξέρω ότι μπορεί να σου φαίνεται περίεργο, αλλά πίστεψέ με, είναι πολύ ουσιώδες το να αυτοκτονήσει ο Uruk-hai στο όνομα του Σατανά. Θα κάνει πάρα πολύ καλό στην μπάντα, με πάρα πολλούς τρόπους. Εννοείται κάποιο είδους συμβολική αυτοκτονία? Όχι, μιλάμε για μια κανονική κυριολεκτική αυτοκτονία με τελετουργικό τρόπο κιόλας.